Εμπρός. Στόντολα. Βρίσκομαι στον εδώ που ναύσκα. Ναι, ναι, είναι μια περίπτωση πολύ παράξενη. Κάνεις λάθος. Κάθε άλλο παρά Στρίγκλερ. Ναι, ναι, πολύ όμορφη. Ήταν ειλικρινή στην αρχή, αλλά ύστερα κάτι την έκανε να αλλάξει συμπεριφορά. Σε πήρα για να σου πω να στείλεις έναν αστιφύλακα στο σπίτι της, μα δεν χρειάζεται πια. Ε? Ναι, σκέφτηκα να γυρίσω πίσω. Ναι, θα χάσω ένα μπιλιέτο, αλλά τα εισιτήρια έχουν κάποια διάρκεια. Έλα τώρα, μη λες ανοησίες, Στόντολακ. Όχι, όχι, να μην στείλεις αυτοκίνητο. Θα χάσω πολύτιμο χρόνο. Πάω με τα πόδια. Είναι πολύ αργά και διαβρίσκω ταξί. Και νομίζω πως αξίζει τον κόπο να χάσω το ταξίδι μου για μια όμορφη και στυλές ιστερική. Η μαύρη Mercedes. Μια αστυνομική ιστορία του Ζίτγουν Σμπορόφσκι σε μετάφραση και διασκευή Ελευθερίας Ντάνου. Αστυνομία λέγεται. Ναι, ναι, ναι. Θα φροντίσω. 6-24-34. Στο Βρισμπνό σκότωσε μια πόρνη. Καλά, καλά. Θα στείλω. Ναι, ναι. Αξιωματικός υπηρεσίας. Θα ελέγξω. Κλείσε. Μέρα και νύχτα τα ίδια. Γεια σου, Στέφανε. Ακόμα στη Βαρσοβία. Απόψε φεύγω για τον Ζάκο πάνε. Και ήρθα να σε χαιρετήσω. Θα μείνεις πολύ? Μα, δύο εβδομάδες. Ήθελα δύο μήνες για να αναπαυτώ, μα δεν ήταν δυνατόν. Παρά τίποτα καλές είναι και δύο εβδομάδες. Έχετε πολλή δουλειά απόψε? Εμπρός, σας ακούω, αστυνομία. Τι? Μα κυρία μου, σας είπα πως η αστυνομία δεν ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Απευθυνθείτε σε ένα γιατρό. Και σας παρακαλώ, μην μπλοκάρετε τη γραμμή. Εμποδίζετε άλλους που έχουν ανάγκη να επικοινωνήσουν μαζί μας. Ποιος ήταν? Μια γυναίκα, μια ιστερική. Είναι η δεύτερη φορά που παίρνει. Τι θέλει? Σαν πως ξέρω, λέει πως είναι ανήσυχη, νευρικιά και φοβάται. Λες και δεν έχουμε άλλη δουλειά παρά να εσυχάζουμε τις νευρικές κυρίες. Γι' αυτό της είπα να αποταμφθεί σε ένα γιατρό. Κρίμα. Θα μιλούσε ευχαρίστως με αυτή τη γυναίκα. Δεν χάνεις τίποτα. Εμπρός αστυνομία. Ναι. Αυτή είναι. Αν θες μίλα της. Ναι, δώσ' μου. Εμπρός. Εδώ αστυνόμος Ντόβναρ. Λέγεται. Λυπάμαι, κύριε αστυνομή, που σας ενοχλώ, μα δεν ξέρω πώς να το πω. Αισθάνομαι πως κινδυνεύω. Δεν ξέρω σε ποιον απευθυνθώ, γι' αυτό σας τηλεφωνώ. Για ποιο κίνδυνο μιλάτε? Τι σας συμβαίνει? Δεν μου συμβαίνει τίποτα, δηλαδή ακόμα τίποτα, μα φοβάμαι, φοβάμαι πολύ. Θα σας ευγνωμονούσα αν ερχόσασταν εδώ. Καλά, καλά θα έρθω. Δώστε μου τη διεύθυνσή σας. Τι μου λες, στα αλήθεια θα πας αυτής της ιστερικής? Θα μου δώσει αυτοκίνητο. Θέλω να δω τι ακριβώς συμβαίνει. Μα δεν είναι να φύγεις? Ναι, αλλά είμαι ελεύθερος ως 12.30 τα μεσάνυχτα. Η βαλίτσα μου είναι και όλα στην αποθήκη αποσκευών στο σταθμό. Έτσι, έχω καιρό να πάω στις κυρίες Γιαρτζέκα. Είναι γυναίκα ενός μηχανικού, μου είπε. Λοιπόν, ποιος θα με πάει στο Μοτόκοβο? Θα σε πάει ο Σικόρα. Μα μου κάνει εντύπωση που θες να ασχοληθείς με αυτά τα τρελά της ιστερικιάς. Δεν ξέρω σίγουρα αν αξίζει τον κόπο ή αν χάνω άδικα τον χρόνο μου. Για μια ιστερική οποιαδήποτε, κύριε αστυνόμε. Με εντυπωσίασε η φωνή της. Δεν μπορεί να είναι άσχημη και γριά. Αποκλείεται. Θα δούμε τι θα βγει από αυτή την ιστορία.
Εδώ είμαστε, κύριε αστυνόμε. Θέλετε να περιμένω? Όχι, γύρισε μάλλον στο κεντρικό. Εντάξει. Καληνύχτα. Καληνύχτα, κύριε αστυνόμε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να μιλήσω με την κυρία Γιαρτζέκα. Εγώ είμαι. Είστε ο αστυνόμος Ντόβνερ. Ευχαριστώ που ήρθατε. Περάστε, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Μπορώ να βγάλω το παλτό μου? Μα βέβαια. Εκθαμβωτικά ωραία γυναίκα. Παρακαλώ, πηγαίνουμε στο δωμάτιό μου. Θα σας αναγκάσω να ανεβείτε τη σκάλα. Είναι στο δεύτερο πάτωμα. Η υγεία μου είναι αρκετά καλή ακόμα και μπορώ να ανεβαίνω σκάλες. Ωραία. Περάστε. Καθίστε. Τι θα πάρετε? Κονιάκ, βερμούτ? Μα ευχαριστώ, τίποτα. Μπορώ εγώ να πιω ένα κονιάκ και να καπνίσω ένα τσιγάρο? Μα ασφαλώς. Εξάλλου το στακτοδοχείο σας, από ό,τι βλέπω, δείχνει πως έχετε καπνίσει πολλά τσιγάρα. Σας ευγνωμονώ που ήρθατε. Ξέρω πως το τηλεφώνημά μου ήταν λίγο παράξενο, μα θέλω να με πιστέψετε. Δεν ήξερα σε ποιον αποτανθώ, γιατί κάνω μια ζωή πολύ κλειστή και έχω λίγους γνωστούς. Και γι' αυτό είναι δύσκολο να σας τα εξηγήσω όλα μόνο μιας. Μην νομίσετε πως είμαι καμιά γυναίκα ανορμάλη ή ιστερική που φοβάται φανταστικά πράγματα. Σας παρακαλώ, σας συγκατεύω, σώστε με. Ήρθα, κυρία, για να σας βοηθήσω, μα πρέπει να παραδεχτείτε πως με φέρνετε σε πολύ δύσκολη θέση. Σας υπόσχομαι πως ό,τι και να μου πείτε θα μείνει μεταξύ μας. Λοιπόν, θα μου εξηγήσετε τι συμβαίνει. Δεν μπορώ, φοβάμαι. Θέλετε να φωνάξω ένα γιατρό? Όχι. Τότε πιέστε κάτι ακόμα. Θα σας κάνει καλό. Θα πιείτε μαζί μου? Γαλλικό κονιάκ. Δεν πίνω, αλλά για χάρη σας μπορώ να βρέξω τα χείλη μου. Συγγεία μου. Στην υγειά σας. Μένετε μόνοι εδώ? Όχι, μα τούτη τη στιγμή είμαι μόνη. Ο άντρας μου έφυγε χθες το βράδυ. Στο τέκο πάνε για διακοπές. Και σας άφησε μόνη? Τι να έκανα? Δεν έχετε υπηρέτρια, καμαριέρα? Έχουμε την οικονόμα μας, μα τούτη τη στιγμή λείπει κι αυτή. Νομίζω πως πήγε στο Κρόκοβ, στην αδερφή της. Δεν έχετε καμιά φίλη που θα μπορούσε να κοιμηθεί μαζί σας? Τηλεφώνησα στην Όλγα και της είπα να έρθει, μα είναι κρυωμένη και είναι στο κρεβάτι. Δεν έχω καμιά άλλη φίλη. Εξάλλου δεν μπορώ, καταλαβαίνετε. Μα γιατί δεν πίνετε? Αυτό το κονιάκ είναι πολύ καλό. Το κονιάκ είναι έξοχο, αλλά εμείς δεν πρέπει να το παρακάνουμε. Θα με σκίσετε. Μην κατζώνεστε έτσι πάνω μου. Τι διάολο θέλετε να κάνω? Έτσι που το πάμε θα αρχίσω να πυροβολώ σκυλιά. Θαύμα. Τα κατάφερα. Σας την έφερα. Πρέπει να το παραδεχτείτε πως είμαι μια πολύ καλή ηθοποιός. Έχω ταλέντο, Πιστέψατε στα αλήθεια πως φοβόμουν? Δεν διασκέδασα ποτέ μου τόσο πολύ. Συγχωρέστε με. Ίσως δεν ήταν ωραίο αυτό που σας σκάρωσα, μα έπληκτα τόσο πολύ και σκέφτηκα να καλέσω τον αξιωματικό υπηρεσίας της αστυνομίας. Νούμερο 6-24-24. Έκαμε ένα κακό αστείο, το ξέρω, μα διασκέδασα. Ελάτε λοιπόν, ας πιούμε. Σαλούτε. Πρέπει να φύγω. Έκανα ό,τι ήταν δυνατόν για να σας βοηθήσω, αλλά δεν χρειάστηκε. Καληνύχτα, κυρία αστυνόμη. Συγγνώμη άλλη μια φορά. Καληνύχτα, κυρία. Μην έχετε αυτό το τρομαγμένο βλέμμα και μην ξεχάσετε να κλειδώσετε τις πόρτες σας. Εμπρός, Στόντολαχ, βρίσκομαι στον εδώ Πουλάβσκα. Ναι, είναι μια περίπτωση πολύ παράξενη. Κάνεις λάθος, κάθε άλλο παρά Στρίγκλερ. Ναι, πολύ όμορφη. Ήταν ειλικρινή στην αρχή, αλλά ύστερα κάτι την έκανε να αλλάξει συμπεριφορά. Σε πήρα για να σου πω να στείλεις έναν αστυφύλακα στο σπίτι της, μα δεν χρειάζεται πια. Ναι, νομίζω πως δεν έκανα καλά να αφήσω μόνη μια τόσο τρομαγμένη γυναίκα. Τα ωραία τα μάτια της
Μου ζητούσαν βοήθεια στην τελευταία στιγμή που έφευγα. Ε? Ναι, σκέφτηκα να γυρίσω πίσω. Ναι, θα χάσω ένα μπιλιέτο, αλλά τα εστήρια έχουν κάποια διάρκεια. Έλα τώρα, μη λες ανοησίες, Τόντολακ. Όχι, όχι, να μην στείλεις αυτοκίνητο. Θα χάσω πολύτιμο χρόνο. Πάω με τα πόδια. Είναι πολύ αργά και δεν βρίσκω ταξί. Και νομίζω πως αξίζει τον κόπο να χάσω το ταξίδι μου για μια όμορφη και στυλές ιστερική. Τι ζητάτε, κύριε, με τέτοιο καιρό και σε αυτή την ώρα? Θέλω να δω την κυρία Γιαζέκα. Η κυρία δεν είναι εδώ. Πώς δεν είναι εδώ? Αφού σας λέω δεν είναι, θα πει δεν είναι. Η κυρία μου έφυγε χθες βράδυ για το Ζακοπάνε. Η κυρία έφυγε χθες βράδυ? Ναι, βέβαια έφυγε. Φύγανε και οι δυο μαζί. Χθες? Μα είστε κουφός, κύριε. Σας είπα πως φύγανε και οι δυο μαζί χθες το βράδυ. Εσείς ποια είστε, εδώ μένετε? Εγώ είμαι η γυναίκα του σπιτιού. Γιατί όμως μου κάνετε όλες αυτές τις ερωτήσεις? Είμαι αστυνομικός. Ανοίξτε. Περάστε. Μα σας είπα πως η κυρία μου δεν είναι εδώ. Αν είναι ανάγκη να τους δείτε, περάστε σε μερικές μέρες. Σας είπα πως πριν λίγη ώρα μιλούσα εδώ με την κυρία Γιατζέκα. Ήπιαμε κονιάκ και καπνίσαμε. Πού είναι ο σκύλος? Ποιος σκύλος? Τον Γιατζέκη, ένα σέντερ καφέ. Οι κύριοι μου δεν είχαν ποτέ σκύλους, γιατί αν είχαν, δεν θα έμενα εγώ εδώ ούτε μια εβδομάδα. Θέλω να μπω στο δωμάτιο της κυρίας Γιατζέκα. Είναι κλειστό, κύριε. Η κυρία όταν φεύγει το κλειδώνει, αλλά μου αφήνει τα κλειδιά για να το καθαρίζω. Δώσε μου αυτά τα κλειδιά. Ορίστε. Πριν από μισή ώρα εδώ μέσα βασίλευε αταξία. Ποτήρια ήταν πάνω στο τραπέζι, 100 από τσίγαρα στο τακτοδοχείο και το παράθυρο ήταν μισάνοιχτο. Ποιος έβαλε τόση τάξη εδώ μέσα στο δωμάτιο? Τι συμβαίνει λοιπόν? Κύριε, θα ονειρεύεστε. Σας είπα πως τα αφεντικά μου φύγανε χθες βράδυ. Κάθισε και να απαντάς μόνο σε ό,τι σε ρωτάω. Πώς λέγεσαι? Όνομα και επίθετο. Σογέκα Καρολίνα. Ηλικία? Δεν απαντώ. Αν δεν απαντήσεις, θα σε πάρω στην ασφάλεια. Μα κύριε, τι θέλετε πια από μένα? Έρχεστε νυχτιάτικα και τρελαίνετε τον κόσμο. Δεν με αφήνετε λοιπόν ήσυχη. Πάμε στην αστυνομία. Καλά, καλά κύριε, θα σας πω. Είμαι 49 χρονών. Απόψε ήρθες αργά. Πού είχες πάει? Είχα πάει στο Κρόκοβ στην αδερφή μου. Είχα σκόπο να μείνω εκεί, μα τσακωθήκαμε και έφυγα. Και επιμένεις πως οι Γιατζέκοι έφυγαν χθες το βράδυ για το Ζακοπάνε? Σας το είπα, κύριε. Πόσο καιρό θα μείνουν εκεί? Νομίζω ένα μήνα. Αν γυρίσουν νωρίτερα, θα με πάρουν τηλέφωνο να καθαρίσω το σπίτι. Θέλω να δω όλο το σπίτι. Να το δείτε, κύριε. Κανείς δεν σας εμποδίζει. Θυμάσαι τι φόρμα φορούσε η κυρία σου όταν έφυγε? Και βέβαια θυμούμαι. Ένα γκρίζο μάλινο. Εγώ της το σιδέρωσα. Και ένα κολλιά που είχε χρυμπάρει. Ναι, πώς το ξέρετε? Σου είπα. Άδικα ψάχνετε, κύριε. Καλύτερα να φύγετε. Καλά. Καληνύχτα. Μα θα ξαναπεράσω. Πέρασε η ώρα, ξημέρωσε κιόλας. Τρελαίνομαι για το βουνό. Εσείς? Και εμένα μου αρέσει. Το σκι είναι κάτι το φανταστικό. Ναι, είναι ένα ευχάριστο σπορ. Αλήθεια, θα μείνετε πολύ στο Ζακοπάνε? Μια εβδομάδα περίπου. Θα ξέρετε καλό σκι, ε? Θα θέλετε να κάναμε μαζί μια εκδρομή? Ευχαρίστως, γιατί όχι. Τι σκέφτεστε? Πόσο όμορφα θα είναι στο βουνό.
Αν ήξερα πώς σας λένε και πού θα μείνετε στο Ζακοπάνε, θα σας τηλεφωνούσα να πηγαίναμε μαζί για σκι. Λέγομαι Ντόβναρ και μάλλον θα μείνω στο Όρμπις. Και εγώ είμαι η Άν Καντρεβιέκα. Θα σας κάνει ασφαλώς εντύπωση ο αυθορμητισμός μου. Αλλά όταν μου αρέσει κάποιος, είναι πολύ απλή. Και εσείς μου αρέσετε. Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο, μα δεν εντυπωσιάζομαι εύκολα. Είστε καλλιτέχνης? Θα ήθελα να ήμουν στη δουλειά μου. Και ποια είναι η δουλειά σας? Ασχολούμαι με την ψυχολογία. Να, κάτι πολύ ενδιαφέρον. Εσείς θα μείνετε πολύ στο Ζακοπάνε? Αν δεν με αφήσετε μόλι. Γεια σου, Ντόβναρ. Γεια σου, Μπορόβιτς. Πώς εδώ για διακοπές κι εσύ? Εμένα μου λες. Σήμερα το πρωί με κουβάλισαν εδώ από την Κρακοβία. Με συγχωρείς, να σου γνωρίσω τον συνάδελφο Μότζαρ της ασφαλείας του Τζακοπάνε. Μότζαρ, ο φίλος μου αστυνόμος της Γενικής Ασφάλειας. Χαίρομαι πολύ. Έλα, Στέφανε, μαζί μας. Ναι. Πού θα πάμε? Τι που θα πάμε? Στον τόπο του εγκλήματος. Δεν ξέρεις τίποτα? Μόλις τώρα έφτασα στη Βαρσοβία. Σοβαρά νέα λοιπόν σήμερα. Ένας φόνος. Μπες στο αυτοκίνητο και θα σου εξηγήσω. Φόνος? Ναι. Απόψε βρήκαν σκοτωμένη μια νέα γυναίκα. Το πτώμα της ήταν πεταμένο στην πλατφόρμα του σταθμού. Και πώς λέγεται η νέα γυναίκα? Γιαρτζέκα, από τη Βαρσοβία. Γιαρτζέκα? Περάστε, κύριε Γιαρτζέκη. Καθίστε. Καθίστε, παρακαλώ. Λυπούμε που σας ενοχλούμε σε μια τέτοια στιγμή θλιβερή, μα θα ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Παρακαλώ. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Πότε φύγατε με τη γυναίκα σας από τη Βαρσοβία? Προχθές το βράδυ. Δηλαδή την Πέμπτη. Σήμερα είναι Σάββατο, 22 του μηνός, και εσείς φύγατε την Πέμπτη στις 20. Ναι. Με ποιο τρένο? Τον 12 παρά 10. Πέστε μου, τι ακριβώς συνέβη από τη στιγμή που φτάσατε στο Τζακοπάνε? Να σας πω, τίποτα το ιδιαίτερο. Η γυναίκα μου δεν αισθανόταν πολύ καλά και μόλις φτάσαμε στο Γιουρτζένκα, έπεσε στο κρεβάτι και δεν σηκώθηκε όλη την ημέρα. Δεν κατέβηκε στην τραπεζαρία για φαγητό? Όχι, όχι. Η καμαριέρα της έφερε στα δωμάτια της και το πρωινό της και το μεσημεριανό της. Αλλά και το δείπνο της. Μα νομίζω πως εσείς δεν ήσασταν χθες το βράδυ στο Γιουρτζένκα. Ναι, δεν ήμουν. Έπαιζα μπριτζ με κάτι γνωστούς. Ποιους γνωστούς? Της κυρίας Οντλάνικα. Αυτή που έχει την πασιόν? Ναι, αυτή. Ναι, της ιδιοκτήτριας της πασιόν, Λιλιάνα. Πότε είδατε για τελευταία φορά τη γυναίκα σας? Όταν βγήκα από το Γιουρτζένκα. Χθες το βράδυ στις 8. Και η γυναίκα σας ήταν στο κρεβάτι? Ναι. Α, δεν μου λέτε τι ώρα γυρίσατε από το μπριτζ? Νομίζω κατά τις 6 το πρωί. Παίζαμε όλη τη νύχτα. Και δεν την βρήκατε στο ξενοδοχείο? Όχι. Και δεν ανησυχήσατε? Όχι. Στη Χριστίνα άρεσε ο πρωινός περίπατος. Και στη Βαρσοβία έβγαινε συχνά την αυγή. Δεν ρωτήσατε τις καμαριέρες που μπορούσε να είχε πάει? Ναι, ύστερα από κάμποση ώρα ρώτησα την καμαριέρα, μα μου είπε πως δεν ήξερε τίποτα και πως δεν την είχε δει να βγαίνει. Τι φορούσε η γυναίκα σας το βράδυ που φύγατε? Τι γούνα της? Τι φόρεμα θέλω να πω. Γκρίζο. Αυτό που φορούσε τώρα που τη βρήκαν σκοτωμένη. Θέλεις, Μπόροβιτς, να κάνεις άλλες ερωτήσεις? Όχι, όχι, για την ώρα. Σας ευχαριστούμε, κυρία Γιαρτζέκη. Είστε πολύ κουρασμένος. Δεν θα με χρειαστείτε άλλο. Θα ήθελα να πάω στη Βαρσοβία να φροντίσω για την κηδεία της γυναίκας μου. Δεν έχω αντίρρηση. Αν μας χρειαστούν άλλα στοιχεία, θα σας ζητήσουμε εκεί. Ναι.
Είμαι στη διάθεσή σας. Χαίρετε. Αυτή η βροχή θα μας κλείσει ολότελα μέσα. Σε είδα πολύ σκεφτικό την ώρα που ανακρίναμε το Γιαρτζέκι. Μυρίστηκες τίποτα? Θα τα πούμε πιο ύστερα. Ας πάμε στο Μόρκι να συναντήσουμε τον Μότσα. Δεν περίμενα να διαφωτιστούμε με όλους αυτούς τους τύπους που ανακρίναμε. Τι να σου πω. Όσο πάει, πιστεύω πως η δουλειά μας είναι πολύ δύσκολη. Γιατί το λες αυτό? Γιατί ο πολλής κόσμος, και να ξέρει κάτι, δεν το λέει. Φοβάται την αστυνομία. Αυτό όμως δυσκολεύει την ανάκριση και φυσικά την έρευνα. Η Οντλάνικα δεν μου άρεσε καθόλου. Είδες πως έτρεμε όσο ήμασταν εκεί. Αφού οργανώνει η ρουλέτα και μπακαρά στο σπίτι της, περιμένεις. Βρωμιά. Πριν πάμε να συναντήσουμε το Μότσαρτ, ας καθίσουμε εδώ να πιούμε έναν καφέ. Μου έρχεται αμετός. Φέρε μας δύο γαλλικούς καφέδες. Τώρα μπορώ να σου μιλήσω. Άκουσα, Γιώζεκ. Χθες βράδυ στη Βαρσοβία μίλησα με τη Γιατζέκα στο σπίτι της. Τη Γιατζέκα, τη σκοτωμένη? Ναι, το θύμα. Τι ώρα? Κατά τις 11 το βράδυ. Μα αφού όλη την ημέρα ήταν στο Τζακοπάνε με τον άντρα της. Η αυτοψία έδειξε πως την είχαν σκοτώσει γύρω στις 11.30 με 12 τα μεσάνυχτα. Εδώ ακριβώς είναι το μυστήριο. Ωστόσο, εγώ της μίλησα. Της μίλησα χθες το βράδυ στο Μοτοκόβο, μέσα στο σπίτι της. Την αναγνώρισες τώρα? Είσαι βέβαιος? Χωρίς καμιά αμφιβολία. Μα γιατί δεν μου το είπες αμέσως? Δεν ήθελα να μιλήσω μπροστά σε τρίτους. Και γιατί δεν έβγαζε το πράγμα. Μήπως χθες βράδυ ήσουν μεθυσμένος? Δεν είσαι καλά. Με ξέρεις να πίνω? Πώς γίνεται τότε εσύ να μιλείς με τη Γιαρτζέκα στη Βαρσοβία και την ίδια σχεδόν ώρα να τη σκοτώνει κάποιος στο Τζακοπάνι? Αν το ήξερα, δεν θα νιώθω τώρα να τρελαίνομαι. Πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα. Δεν μου αρέσει καθόλου η ατμόσφαιρα. Μόνο που θέλω να μου τα πεις όλα με την παραμικρή λεπτομέρεια. Εμπρός. Σώσε την πόρτα, είναι ανοιχτή. Τι βλέπω? Ασφαλώς και σας ξαφνιάζει η επίσκεψή μου. Σύμφωνα με τους κανόνες της καλής συμπεριφοράς, μια κοπέλα δεν πηγαίνει ποτέ στο δωμάτιο ξενοδοχείου ενός κυρίου. Εγώ δεν είμαι προσκολλημένος στους κανόνες της καλής συμπεριφοράς. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που ήρθατε και μάλιστα τόσο όμορφη και τόσο κομψή. Κι όμως παραξενευθήκατε. Δεν σας περίμενα. Θα καπνίσει ένα τσιγάρο. Δεν φανταζόμουν πως ήσασταν αστυνομικός. Μπα, ποιος σας το είπε? Η Οντλάνικα. Είναι η θεία μου που σας έλεγα στο τρένο. Παράξενη σύμπτωση, ε. Τότε θα άκουσες τη συζήτησή μας όταν την ανακρίναμε? Ναι, ως τη στιγμή που ήρθες και έκλεισες την πόρτα. Ένιωθα πως κάποιος ήταν από πίσω και κρυφάκουγε. Η περιέργεια είναι το ελάττωμά μου. Εσείς κάνετε την έρευνα για το φόνο της Γιαρτζέκα? Ασχολούμαι συμπτωματικά. Όπως ξέρεις, εδώ ήρθα για διακοπές. Προσφέρθηκα να βοηθήσω τους συναδέλφους μου. Και θα μείνετε τώρα για πολύ στο Ζακοβάνε? Δεν ξέρω. Ας τα αφήσουμε όμως τώρα αυτά. Είσαι η πιο χαριτωμένη κοπέρα που έχω γνωρίσει και δεν θέλω να σε σφίξω στην αγκαλιά μου. Φεύγω. Μου είστε συμπαθητικός, μα τούτη τη στιγμή δεν φέρνεστε ωραία. Αφήστε με. Καληνύχτα σας, κύριε Σέρλοκ Χόλμς. Γεια σου, Στέφανε, τι κάνεις? Οι διακοπές πήγαν στο διάβολο, Φαίνεται πως είμαι πολύ άτυχος. Πόσες μέρες έμεινες στο Ζακοπάνε? Τρεις-τέσσερις, έχασα το λογαριασμό.
Όλες αυτές τις μέρες δεν έκανε τίποτα άλλο παρά μόνο ανακρίσεις μαζί με τον Μπόροβιτς. Κάτσε, Στεφανέ. Πρέπει να μιλήσουμε. Το ξέρω πως είσαι κουρασμένος, μα θα ήθελα να μου διηγηθείς από την αρχή στο τέλος τα γεγονότα σχετικά με τη δολοφονία, γιατί νομίζω πως θα αναλάβω εγώ τις ανακρίσεις. Τα έχω πει χίλιες φορές, μα αφού θες. Ναι. Ναι, στις διαταγές σας, κύριε διοικητά. Ναι. Σήμερα κιόλας με την ταχεία. Θα περάσω από σας πριν φύγω. Θα φύγεις? Ναι. Αλλάξανε όλα. Ο διοικητής θέλει να στείλει εμένα στην Κρακοβία. Μου αναθέτει τις ανακρίσεις για όλη την υπόθεση Γιαρτζέκη. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Όχι, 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 δεν χρειάζεται. Γιατί αυτή η μεταβολή? Σε βλέπω πολύ παράξενο. Μη θυμώνεις, Στέφανε. Με ξέρεις πως δεν μ' αρέσει να μιλώ σαν δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Σε θέλω όμως τώρα. Έχω εδώ την υπηρέτρια των Γιαρτζέκη και είσαι απαραίτητος. Ας τη φύλαξη! Να περάσει μέσα η υπηρεσία των Γιαρτζέκη. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Το όνομά σας, κυρία? Καρολίνα. Καρολίνα Σογιέκα. Ξέρετε γράμματα? Ναι, ναι. Ωραία. Διαβάστε προσεκτικά αυτές τις ερωτήσεις, να απαντήσετε και ύστερα να υπογράψετε. Πηγαίνετε στο διπλανό γραφείο. Μάλιστα. Τι έχει, Στέφανε, σε βλέπω πολύ ανήσυχο. Τούτη η γυναίκα δεν είναι η ίδια που μίλησε εκείνο το βράδυ. Εκείνη ήταν κοντή και χοντρή με μάτια όλο κακία που πετούσαν σπίθες. Όταν είδα αυτή εδώ, τα χάσα. Αν είναι τα πράγματα όπως τα λες, η άλλη δεν πρέπει να ήταν η υπηρέτρια. Για τούτη δεν υπάρχει αμφιβολία, είσαι βέβαιος πως δεν ήταν το ίδιο πρόσωπο? Πρώτα-πρώτα θα με γνώριζε. Εκτός αν με περνάς για τρελό. Δεν ξέρω τι είσαι. Αυτό που ξέρω είναι πως η υπόθεση είναι πολύ μπερδεμένη και δεν μπορώ να βασίζομαι στα λόγια. Δηλαδή δεν πιστεύεις αυτά που σου λέω? Στέφανε, έχεις την ταυτότητά σου? Βέβαια. Και την έχεις μαζί σου? Τι θες να πεις, δεν σε καταλαβαίνω. Ορίστε. Καλά, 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 καλά. Εγώ τι θα κάνω όσοι θα λείπεις? Έχουμε τόση δουλειά. Θα περιμένεις να γυρίσω. Τότε θα συνεχίσω τις διακοπές μου. Όχι, ούτε αυτό θα γίνει, θα μείνεις στη Βαρσοβία. Είσαι σε διαθεσιμότητα. Λυπούμε, Στέφανε Ντόβναρ, μα είναι εντολή του διοικητή. Εμπρός. Γεια σας. Γεια σου, Στοντολάκ. Πώς από εδώ? Είχα έρθει στο διοικητή και... Έμαθες τίποτα για μένα? Αρχίζω να μην καταλαβαίνω τίποτα, Στέφανε. Με έθεσε σε διαθεσιμότητα. Θα σου είπα, τα έχω χαμένα. Τι ήθελες και εσύ εκείνο το βράδυ να... Μη συζητάτε το θέμα. Σε λίγες μέρες μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα. Εγώ, Βάλτσακ, δεν θα ακούσω κανένα και θα συνεχίσω μόνος μου την έρευνα. Ούτε θα σε περιμένω να γυρίσεις. Δεν θα κάνεις καλά. Θα το δούμε. Εγώ πάντως σε συμβουλεύω να κάνεις ό,τι σου λέει η υπηρεσία. Αν θες, έλα μαζί μου να κάνουμε μια βόλτα, να ξεθολώσεις το μυαλό σου. Έχω 2 ώρες ελεύθερες ώσπου να αναλάβω υπηρεσία, ε? Όχι, Σαντολάκ, προτιμώ να μείνω μόνος μου. Θα περπατήσω ώσπου να κουραστώ. Έχω ανάγκη από λίγο ύπνο και έτσι θα καταφέρω να κοιμηθώ. Αν θες, πέρασε από το διοικητή. Δεν έχω δουλειά να περάσω από πουθενά. Δεν με κάλεσε. Μου έστειλε τελεσίγραφο. Αυτό με φτάνει. Γεια σας. Καλησπέρα, Άγκα. Γύρισες κιόλας από το Ζακοπάνε. Τα πράγματα ήρθαν όπως τα περίμενα. Τσακώθηκα με την ανυπόφορη θεία μου και αναγκάστηκα να γυρίσω πίσω. Πού πηγαίνεις τώρα? Στον Μπρίστολ. Μα σας είδα και έτρεξα να σας πω μια καλησπέρα. Μα τι θα έλεγες αν πηγαίναμε μαζί κάπου? Μα. Δεν έχει μα. Εξάλλου δεν θα αργήσουμε. Είναι αλήθεια πως ο Γιαρτζέκη εξαφανίστηκε κι αυτός με ένα μυστηριώδη τρόπο? Γιατί ενδιαφέρεσαι να μάθεις? Ήταν φίλος σου? Όχι, έτσι από περιέργεια. Τον είχα δει 1-2-3 φορές. Απόψε, κορίτσι μου, δεν έχω κέφι να μιλήσω για δυσάρεστα πράγματα. Είσαι τόσο όμορφη που και να ήθελα να μιλήσω σοβαρά, δεν θα το κατάφερα. Βρισκόμαστε στην εξέλιξη των ανακρίσεων και έχουμε εντολή να μην συζητάμε αυτό το θέμα. Με κανένα. Καλά, τόσο σοβαρή υπόθεση είναι.
Εγώ νόμιζα πως ήταν ερωτικό έγκλημα. Καλύτερα να αλλάξουμε συζήτηση, έστω και να αυτό σου θυμίζει αστυνομικό μυθιστόρημα. Πάει καλά. Θες να πάμε στο σπίτι μου? Έχω ένα θαυμάσιο κρασί και βότκα. Τι προτιμάς? Κρασί και έρωτα. Α, προπαντός όχι ανυπομονησίες. Κάτσε, Στέφανε. Θέλω να σου μιλήσω. Κι εγώ. Χθες βράδυ δεν κοιμήθηκα στο δωμάτιό μου και σήμερα ανακάλυψα πως με έκαναν έρευνα. Τι σημαίνει πάλι αυτό? Αυτό σημαίνει πως έθεσαν το δωμάτιό σου στη διάθεση του εισαγγελέα. Στη διάθεση του εισαγγελέα. Σε παρακαλώ, Στέφανε, άκουσε με ηρεμία. Όλα με τον καιρό είμαι βέβαιος θα διευκρινιστούν, αλλά τώρα. Τι θα διευκρινιστεί? Είμαστε φίλοι τόσα χρόνια και θέλω να σε διαβεβαιώσω πως δεν θα προδώσω τη φιλία μας. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να απαλλαγείς από την κατηγορία που σε βαραίνει αυτή τη στιγμή. Μα τι λες τώρα, ποια κατηγορία? Κατηγορείσαι πως έχεις αναμειχθεί στη δολοφονία της Γιαρτζέκα και έχουμε ένταλμα συλλήψεως και προφυλακίσεως σου. Είσαι τρελός. Τρελαθήκατε όλοι εδώ μέσα. Ηρέμησε, γιατί δεν πρόκειται να κερδίσεις τίποτα. Καλύτερα να σου μιλήσω για να προετοιμαστείς. Ωραία. Μίλα, σε ακούω. Λοιπόν. Εκείνο το βράδυ, 2 ώρες ύστερα που μίλησες με το θύμα, μια περιπολία της αστυνομίας σταμάτησε κοντά στην πόλη Ράντομ μια μαύρη Mercedes. Ο άνθρωπος που την οδηγούσε έδειξε την ταυτότητά σου. Την ταυτότητά μου? Ναι, γι' αυτό σε ρώτησα αν την είχες μαζί σου ή αν συμπτωματικά την είχες χαμένη. Την έχω πάντα μαζί μου. Τότε πώς την έδειξε ο οδηγός της μαύρης Mercedes στον αρχιφύλακα Μαλέκη? Μπορεί ο αρχιφύλακας να έκανε λάθος. Όχι. Όχι, γιατί πήρε τον αριθμό της. Είπε ακόμη πως στο πίσω κάθισμα καθόταν μια γυναίκα με γούνα που φαινόταν να κοιμάται. Πιστεύω πως ήταν η Γιαρτζέκα και αυτός ο κάποιος μετέφερε το πτώμα της. Δεν μπορείς να πιστέψεις πως εγώ. Πώς μπορείς να με κατηγορείς? Όχι εγώ, Στέφανε, ο εισαγγελέας. Και ακόμα υπάρχει μια πιο ενδεικτική κατηγορία εναντίον σου που ανακαλύφθηκε στην έρευνα που έκαναν στο δωμάτιό σου. Με ποιο κοστούμι σου πήγε στο Ζακοπάνε? Φορούσε το μπλε. Λοιπόν, στην τσέπη του μπλε κοστούμιου σου βρήκαν μια σφαίρα Colt των 11.43. Σφαίρα με την ίδια διάμετρο που σκότωσαν τη Γιαρτζέκα. Μην απορείς λοιπόν αν ο εισαγγελέας έδωσε εντολή να σε προφυλακίσουν. Μα αυτό είναι τρέλα. Εγώ αυτή τη γυναίκα την έβλεπα για πρώτη φορά στη ζωή μου. Και ύστερα, όπως ξέρεις πολύ καλά, εγώ δεν έχω Colt. Πρόκειται για μια καθαρή πλεκτάνη. Μια πλεκτάνη. Είναι αλήθεια πως η θέση σου είναι δύσκολη, αλλά πρέπει να ηρεμήσεις. Ούτε κι εγώ μπορώ να καταλάβω πως γίνανε όλα αυτά. Σε παρακαλώ. Δώσε μου το πιστόλι σου, θα σου το φυλάξω εγώ. Ορίστε, πάρ' το. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πριν από λίγα λεπτά ήμουν αξιωματικός της αστυνομίας και τώρα είμαι κρατούμενος. Με την κατηγορία που μου προσάπτουν θα πρέπει να καταδικαστώ σε θάνατο ή ισόβια. Πες μου, Βάλτσακ, πες μου πώς θα αποδείξω την αθότητά μου. Πρέπει να σωθώ, να αποκαταστήσω την τιμή μου. Μα με ποιο τρόπο? Να πάρω τον πιστόλι και να τυνάξω τα μυαλά μου στον αέρα ή να σκοτώσω εσένα και να το σκάσω? Σε παρακαλώ, Στέφανε, σε παρακαλώ, μην κάνεις τρέλες. Δεν έπρεπε να σου τα πω όλα αυτά, μα ήθελα να σε προετοιμάσω για κατά κάποιο τρόπο. Είσαι ο πιο αγαπητός μου φίλος. Να δείξεις λοιπόν καλή διαγωγή, γιατί αν κάνεις καμιά βλακεία θα με απομακρύνουν από τις ανακρίσεις και ύστερα δεν θα μπορέσω να σε βοηθήσω. Σου υπόσχομαι άλλη μια φορά πως θα κάνω ό,τι μπορώ για να ανακαλύψω την αλήθεια. Σε ευχαριστώ, Καρούλε. Νομίζω πως είναι ώρα να φύγω. Ας φιληθούμε λοιπόν, σαν παλιοί καλοί φίλοι. Ναι. Ναι, Στέφανε. Έξω είναι ο αστυφύλακας που θα σε συνοδεύσει. Είναι ο Λουκασιάκο, παλιός σου συνεργάτης. Θα προτιμούσε να είναι σήμερα πεθαμένος παρά να βρίσκεται σε αυτή τη δύσκολη θέση. Μην τον παρεξήγησες, ξέρεις, η δουλειά μας είναι πολύ δύσκολη. Καλή τύχη λοιπόν. Τι διάβολο ήθελες να πας εκείνο το βράδυ εκεί? Άκου, Θοντόλακ, στείλε τον αρχιφύλακα Μαλίκη στον εισαγγελέα. Μα τώρα αμέσως θέλει να τον ανακρίνει. Όσο περνάνε οι μέρες και δεν βρίσκεται ο Στέφανος, σε κλείσει άξι. Πολύ μου την έχει δώσει αυτός ο εισαγγελέας. Ο Στέφανος δεν θα δραπέτευε και σήμερα δεν θα ήταν καταζητούμενος αν του φερνόταν πιο ανθρώπινα. Μα αυτός από την πρώτη στιγμή τον είδε σαν τον αναμφισβήτητο φωνιά.
Όχι, αδερφέ. Κι έτσι. Τώρα άνοιξε η γη και τον κατάπια και πήγαινε να τον βρει. Υποψιάζεσαι πού μπορεί να κρύβεται. Σίγουρα ψάχνει μόνο του για το δολοφόνο, μα που είναι. Εμπρό. Γενική ασφάλεια. Εδώ αστυνόμο Ντόπνερ. Στείλε αμέσως ένα αυτοκίνητο στην οδό Ρουσίνοφσκα. Βρίσκομαι δεμένο στο διαμέρισμα κάποια Άνκα Τραβιάνκα. Ειδοποίησε τον αστυνόμο Βάλτσακ. Μη χάσετε το λεπτό. Κινδυνεύω. Στέφανε! Στέφανε! Στόντολακ, ο Στέφανος θα πρέπει να βρίσκεται σε μεγάλο κίνδυνο. Πάμε αμέσως τώρα κάτω, ειδοποίησε και τον Μπόροβιτς. Δεν μπορούσε, έκανε του κεφαλιού του. Πάλι καλά που σε δέσανε και δεν σε σκότωσαν. Μη με ρωτήσετε τίποτα. Πάμε γρήγορα. Πες μου δύο λόγια, τι σου συμβαίνει. Εδώ και μια εβδομάδα κρυβόμουν στο σπίτι ενός φίλου μου, του οικοκόσμου. Και μαζί με αυτόν κατάφερα να επισημάνω τη μαύρη Μεσεντές και φυσικά τα ίχνη του δολοφόνου. Σήμερα σκέφτηκα πως θα μπορούσε να με βοηθήσει η Άνκα και ήρθα εδώ. Μα συνάντησε έναν κάποιο Κάρουλακ, γαμπρό της πραγματικής υπηρέτειας των Γιατζέκη, που είναι και ο σίγουρος δολοφόνος. Πίσω από το φόνο να δούμε τι κρύβεται. Μπείτε στα αυτοκίνητα γρήγορα, Στόντολακ. Ναι, ναι. Αυτοί που σε έδεσαν, πού πάνε? Φύγανε με τη Μερσεντές. Από Β4, Β4, αστυνόμος Βάλτσακ. Κλείστε αμέσως όλους τους δρόμους της πόλης. Σταματήστε μαύρη Μερσεντές. Καλό Β4, καλό Β4. Εδώ K9, διαταγή ελήφθη. Κατευθύνομαι οδό Κρακόφσκα. Καλό Β4, καλό Β4. Εδώ Λάμδα 22, διαταγή ελήφθη. Κατευθύνομαι οδό Βολτό. Ποιος ξέρει πόση ώρα έμειναν αίσθητος με το χτύπημα που μου έδωσε νερή στον Αφιάνα. Μ' άκουσα πως θα πήγαιναν στους Φέχνερ, στο γιατρό που έμενε πλάι στο σπίτι των Γιατζέκη. Στον Ντόλακ. Άλλαξε κατεύθυνση. Πάμε προς τους Φέρνερ. Δώσε Στέφαν τη διεύθυνση. Εδώ K9, εδώ K9. Ακολουθούμε σε μεγάλη απόσταση μαύρη Μερσεντές. Κατευθύνεται Βιζοκρότ. Ερχόμαστε πίσω σας. Σίγουρα πηγαίνει προς τη θάλασσα. Εδώ αστυνόμος Μπόροβιτς. Ακολουθούμε μαύρη Μερσεντές. Ειδοποιήστε παράκτητους σταθμούς. Πες μου, Στέφανε, στη Γιατζέκα εκείνο το βράδυ έβγαλε το παλτό σου. Είναι τώρα ώρα για ερωτήσεις και βέβαια το λέω. Την ταυτότητά σου πιστεύω την πήρα από τη τσέπη σου η υποτιθέμενη υπηρέτρια που τώρα την κρατούμε στην ασφάλεια. Μπράβο, έχετε κάνει πρόοδο. Να δούμε όμως ποιος σου την έφερε στο Ζακοπάνι. Είναι πολύ απλό. Η αλήτησα που είναι μέσα στη Μερσεντές και που δεν θέλησε να με σκοτώσει. Σε λίγο θα την κάνουμε να μιλήσει. Εδώ K9, K9. Βρισκόμαστε πολύ κοντά στη μαύρη Μερσεντές. Έχει κόψει ταχύτητα, έχει σχεδόν σταματήσει. Προσέξτε, οι ταξιδιώτες της θα είναι γερά οπλισμένοι. Σας φτάνουμε σε λίγο, οπλιστείτε όλοι. Άνοιξε τον Ντόλακ. Από K9, από K9 προς Β4. Από Β4 προς K9, σας ακούμε. Τους έχουμε συλλάβει. Μπράβο, παιδιά, ποιοι είναι οι κύριοι? Ο γιατρός Φέχνερ και η γυναίκα του, κάποιος Κάρολακ και η δεσποινής Άνκα, ελαφρά τραυματισμένη, έφερε αντίσταση. Μάλιστα, βάλτε τους καλά τις χειροπέδες, πάρτε τους σε δύο αυτοκίνητα και στη γενική ασφάλεια, ερχόμαστε κι εμείς. Ο εραστής σου Σοφέρ Κάρολακ μας τα είπε όλα. Πρόσχερ, μην μου πεις κανένα ψέμα σε ό,τι σε ρωτώ, γιατί θα είναι εις βάρος. Στέφανε, θες να ρωτήσεις τίποτα? Όχι ακόμα. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Ο Κάρολακ δεν είναι εραστής μου. Ποιος είναι ο Χέρμπιγκερ και πώς μπήκε στο κόλπο? Ο Χέρμπιγκερ ήταν ο αρχηγός. Το γνώρισε στη Βιέννη, Όλγα Ντάνικα. Η ζωγράφος, η φίλη της Γιατζέκα. Ναι. Παρακάτω. Της έκανε τον ερωτευμένο. Ύστερα από λίγο καιρό ήρθε στη Βαρσοβία με μια Mercedes. Οι Γιατζέκοι τον γνώρισαν από την Όλγα και άρχισαν μαζί τις κομπίνες, λαθρεμπόριο.
Έφεραν από την Αυστρία ασήμι, δολάρια και ρολόγια. Μάλιστα. Και γιατί ο Χέρμπιγκερ αποφάσισε να σκοτώσει τους Γιαρτζάκη? Γιατί ύστερα από το φόνο ενός αστυνομικού οι δουλειές τους δυσκολεύονταν. Ναι, ναι, είχαν πυροβολήσει τον αστυνόμο Κρούσιακ στο σταθμό. Ασφαλώς θα πήγε να συλλάβει τον Κάρολακ ή τον Χέρμπιγκερ. Μπορεί να είναι και έτσι. Πάντως, ο Γιαρτζάκη τρομοκρατήθηκε και ήθελε να αποχωρήσει από τη Σπύρα. Αυτό ήταν αδύνατο, βέβαια. Και γιατί σκότωσαν τη Γιαρτζέκα? Για να τον ενοχοποιήσουν και για το φόνο του αστυνομικού. Η Χριστίνα άκουσε κατά τύχη τη συζήτηση αυτή μεταξύ Χέρμπιγκερ και Κάρολακ. Υπερασπίστηκε τον άντρα της και της είπαν πως θα τη σκότωναν και αυτή αν δεν κρατούσε το στόμα της κλειστό. Μας είχαν όλους τρομοκρατήσει. Και εσάς? Ασφαλώς. Πάντα φοβόμουν πως κάτι φοβερό θα μου συνέβαινε. Εσείς ξέρετε πως ο Κάρολακ εκείνο το βράδυ θα σκότωνε τη Γιαρτζέκα? Όχι! Σας ειδοποίησα να πείτε την αλήθεια. Μα νομίζετε πως λέω ψέματα? Ωραία λοιπόν, θα σας πω εγώ την αλήθεια. Ο Χέρμπιγκερ τόσκασε με το διαβατήριο του Γιαρτζέκη στο εξωτερικό. Ο Κάρολακ σκότωσε την Γιαρτζέκα με σκοπό να μεταφέρει το πτώμα της στο Ζακοπάνε, στο δωμάτιο του άντρα της που είχε πάει με την Όλγα, παρουσιάζοντας την σαν γυναίκα του, για να τον ενοχοποιήσει. Αλλά ο Κάρολακ δεν υπολόγισε καλά τα πράγματα. Έφτασε αργά στο Ζακοπάνε γιατί τον έπιασε λάστιχο στο δρόμο. Αναγκάστηκε να αφήσει το πτώμα κοντά στο σταθμό. Εσύ ήσουν ασθενή συνεργάτη των δολοφόνων. Εκείνο το βράδυ ήσουν στο σπίτι των Γιαρτζέκη. Και εσύ πήρε την ταυτότητά μου από την τσέπη του παλτού μου. Ταξίδεψε μαζί μου για να με γνωρίσει. Και εσύ έφερες την ταυτότητά μου στο δωμάτιό μου. Εσύ ήσουν μέσα στη Μαύρη Μεσαντές όταν ο Κάρολακ σκότωσε το Γιαρτζέκη στην Κρακοβία. Βλέπεις, τα ξέρω καλά τα πράγματα παρόλο που προσπαθήσετε να με ενοχοποιήσετε. Όχι, όχι, όχι. Πρέπει να με πιστέψετε. Είμαι αθώ. Λοιπόν, θύμισε, πάρτε την από εδώ και φωνάξτε ένα γιατρό. Αγαπητέ μου Στέφανε, νομίζω πως είναι η ώρα να κάνουμε και την τυπική μας επίσκεψη στον εισαγγελέα, έτσι. Μαύρη Μερσεντές. Ήταν μια αστυνομική ιστορία του Ζίτγουν Σμπορόφσκι σε μετάφραση και διασκευή Ελευθερίας Ντάνου. Πήραν μέρος με τη σειρά που τους ακούσαμε οι ηθοποίοι: Στόντολακ Γιώργος Χριστόπουλος, Στέφανος Γιώργος Σίσκος, Γιαρτζέκα Ρένα Βενιέρη, πρώτη υπηρέτρια Ξένια Ζεύγη, Άνκα Αφροδίτη Γρηγοριάδου, Μπόροβιτς Λάμπρος Τσάγκας, Μότσαρ Νίκος Παγκράτης, Γιαρτζέκη Τάσος Μασμανίδης, δεύτερη υπηρέτρια Ντίνα Γιανακού, Βάλτσακ Νίκος Κούρος. Η μουσική επιμέλεια ήταν του Ιάκωβου Δρόσου. Η επιμέλεια ήχων της Γίτσας Βαλμά. Η τεχνική επιμέλεια του Δημήτρη Πουλόπουλου. Και η ραδιοσκηνοθεσία του Αλκιβιάδη Ζεργού.